μέσα, άμα το βλέπει ο Mr. Άγγελος, ο κάμεραμαν σήμερα, έχει μια ασφάλεια. Φαίνεται, τη βλέπει σαν σημείο. Κυματιστό. Αυτό το σημείο κυματιστό τώρα θα το βγάλουμε έξω και αυτό είναι που κρατάει το πυρούνι στα δύο. Άμα δεν υπάρχει αυτό, δεν κάθεται καλά, πάει το πυρούνι σου φύγει στον δρόμο. Στα upside down. Οπότε, προσεκτικά με ένα κατσαβιδάκι βγαίνει εύκολα η ασφάλεια. Νάτι. Πάμε τη μία, βγάλουμε και την άλλη μεριά. Αν και μπορώ να το οδηγήσω σιγά σιγά γύρω και να βγει. Το κάνω τώρα για να φαίνεται εδώ γιατί... Νάτι, αυτή είναι η ασφάλεια. Τώρα the fun part. Πώς λύνουμε το πυρούνι στα δύο. Πιάνουμε εδώ και αρχίζουμε. Πετάξει λίγο λάδι τώρα, οπότε να είμαστε λίγο έτοιμοι εδώ. Και άμα δείτε η τσιμούχα βγαίνει προς τα έξω εδώ μέσα, σιγά σιγά. Να το. Αυτό ήτανε. Έχει το λαδάκι του. Αυτή είναι η τσιμούχα με το πρόβλημα του λαδιού. Αυτή η μαύρη εδώ. Αυτό είναι ένα bushing, το λένε ροδέλα, δεν ξέρω τι είναι μετά τεφλόν. Αυτό είναι το δεύτερο. Ένα δαχτυλίδι, τσιμούχα λαδιού, ασφάλεια, τσιμούχα σκόνης. Αυτά. Δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ είναι καινούργια τσιμούχα. Αυτή εδώ είναι η τσιμούχα του λαδιού και έχει δύο μερικές. Η μία, η φαρδιά συνήθως, είναι προς τα μέσα, κρατάει τα λάδια γιατί πάει το λάδι από πίσω και το πιέζει. Και ανοίγει και δεν τα αφήνει το λάδι να βγει. Αλλά η πιο μπακαλίστικη μέθοδος είναι συνήθως η μπροστά, είναι αυτή με τα γράμματα, αυτή που βλέπει έξω στον κόσμο. Και όπως βλέπουμε εδώ, είναι έτσι ακριβώς. Δηλαδή, άμα το συγκρίνουμε, για τραβά κοντινό, το βλέπεις. Το ίδιο δεν είναι. Αυτό είναι. Οπότε, βγάλουμε και το τσιμουχάκι μας. Βάλαμε λίγη ταινία εδώ, στην οποία θα βάλουμε και το σακουλάκι από την τσιμούχα. Αυτό εδώ. Θα περάσουμε την τσιμούχα από πάνω, ώστε να κατέβει και να περάσει. Θα το περάσουμε μαζί με το σακουλάκι από εδώ, για να μην καμηθεί η τσιμούχα. Δηλαδή, για να δώσω να καταλάβετε, θα γρασάρουμε λίγο το σακουλάκι και θα την περάσουμε έτσι μαζί. Εδώ. Και θα την κατεβάσω μαζί με το σακουλάκι, ώστε να μην ξύσει εδώ, να είναι εδώ. Αυτό είναι. Και μετά βγάζουμε το σακουλάκι. Νάτι. Δαχτυλίδι. Να βγάλουμε τώρα την ταινία που βάλαμε εδώ. Βάλαμε λίγο ταινία συσκευασίας για να καλύψει το κενό. Και το τεφλόν. Αυτό. Την ασφάλεια μπορούμε να τη βάλουμε και μετά, προσεκτικά, πάνω από το καλάμι. Τώρα. Μπήκε. Αυτό ήτανε. Μία! Ορίστε. Έλα να δεις, Άγγελε, κάτι. Έλα να δεις κάτι. Βλέπεις το χείλος που αποκαλύφθηκε της ασφάλειας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να βάλουμε λάδι τώρα. Το λάδι λέει 103 χιλιοστά. Χωρίς το ελαττήριο. Από την κορυφή. Κάναμε αυτή τη μόντα εδώ για να έχουμε το σβεστήρα να τον παίζουμε πάνω κάτω. Δεν μας πέφτει μέσα συνέχεια, μας πάει τα νεύρα. Θεωρητικά είμαστε ok, οπότε πάμε να βάλουμε το λαδάκι μας. Red line. Καλό φαίνεται. Πρέπει να το πουλήσω πρώτα. Αυτό το κάνουμε για να πετάξουμε τον αέρα έξω.
Λοιπόν, η δουλειά στο Tiger έγινε. Μπήκανε καινούργιες τσιμούχες όλα, μπουκάλες, ρολόι, 0 διαρροή. Έκοψα το βίντεο πριν γιατί συνειδητοποίησα ότι με το φίλο τον Άγγελο, όπως το φτιάχναμε, είχα βάλει ανάποδα το ελαττήριο και το σωλήνα. Σας δείξω τώρα σε φωτογραφία. Και ο βλάκας το γέμισα και λάδι και το συνειδητοποίησα μετά. Οπότε έπρεπε να αδειάσω το λάδι για να βγάλω τον αποστάτη, τη σωλήνα. Και τελικά το λάδι απλά το έβαλα στην άλλη ανάρτηση που δεν είχα ανοίξει. Τσάκα τσάκα, άλλαξα τσιμούχες αυτά και το έβαλα. Έτοιμο είναι. Απλή δουλίτσα. Εξοικονομήσαμε λεφτά γιατί ρώτησα στο εξοδοτημένο πόσο πάει ρε παιδιά αυτή η δουλειά και μου λέει, φίλε μου πάει, μου λέει εργατικά 100 ευρώ. Ρε φύγε. Ρε μαλάκα από εδώ ρε μπρο. Εμένα μου κόστησε ένα τριωράκι με χαβαλέ, καφέ κτλ. Και ο Τίγρης είναι έτοιμος. Όλα ρολόι. Όλα καλά ρε. Είναι έτοιμος για βόλτες. Τα λέμε στο επόμενο.